Ήρθε η ώρα, όσοι είστε εδώ πέρα, να σας ενημερώσω ότι Πέμπτη, την άλλη Πέμπτη, 5 του μηνός δηλαδή, 5 Σεπτεμβρίου, ξεκινάω chat ένα καινούριο project. Okay. Αυτό λογικά θα ανέβει και σαν YouTube short ή κάτι. Δεν μου έρχεται λέξη. Ή στο κανάλι, στο Pictar Live. Λοιπόν, ξεκινά ένα νέο project όπου θα είναι με τα αλάνια εδώ πέρα που θα σας δείξω τώρα. Freak Collectors. Έχουν κάνει βιντεάκι με το Madden κιόλας, βλέπετε πρόσφατα. Λοιπόν, τι είναι αυτό το project? Έχετε δει σε πολλά στριμάκια, κάτσε να σας δείξω κιόλας. Ότι έχουμε ανοίξει κάποια boxes σε 2-3 stream. Πόσα είχαμε κάνει? Που είχαμε ανοίξει κάτι μποξάκια με κάρτες, αν θυμάστε. Εκείνα τα stream βέβαια ήταν με κάρτες NBA. Okay. Οι οποίες καρτούλες, ξέρετε ότι όσοι είστε collectors βασικά, να ξέρετε έχουν αξία. Όσοι δεν είστε, το μαθαίνετε τώρα. Και αν γουστάρετε, μπορείτε να joinάρετε και εσείς στη φάση. Και σας το λέω αυτό, θα σας εξηγήσω γιατί σας το λέω αυτό. Σας κάνω ένα introduction για αρχή. Στις πιο καλές κάρτες που έχω εγώ προσωπικά. Αυτή εδώ, ας πούμε, για παράδειγμα, είναι μια κάρτα του Garland που έχω, σας έχω ξαναδείξει κιόλας κάποιες. Όσοι ξέρετε από NBA θα γνωρίζετε. Και βλέπετε εδώ πέρα ότι λέει 24 στα 99. Που αυτό σημαίνει ότι είναι μια κάρτα στις 99 που υπάρχουν σε όλο τον κόσμο, chat. Βλέπετε εδώ άλλες καρτούλες, για παράδειγμα Durant. Αυτό λέγεται, ας πούμε, insert, δεν είναι απλή κάρτα. Και είναι mauve insert που είναι νομίζω το πιο σπάνιο min Albert στην Optic, κάτι τέτοιο. Έχω εδώ τον Wembanyama, για παράδειγμα, που είναι πολύ hot όνομα στο NBA φέτος. Και αυτή είναι εδώ την κάρτα του Fultz, που όπως βλέπετε είναι και αυτή ερυθμημένη στα 10. Ματράκο, θένιο το follow, καλώς ήρθες παικταρά μου. Αλλά εμείς στο project που θα είμαστε εδώ πέρα δεν θα είμαστε σε NBA φάση. Γιατί ξέρετε ότι βασικά ξέρω ότι οι περισσότεροι εδώ πέρα γουστάρετε περισσότερο το ποδόσφαιρο παρά το μπάσκετ. Και εννοείται πως το γουστάρω κι εγώ, παρόλο που έχω μόνο NBA κάρτες αυτή τη φορά. Προς τον παρόν βασικά, όχι αυτή τη φορά. Και τι θα είναι το project αυτό, chat? Την άλλη Πέμπτη θα ανοίξουμε στριμάκι από το κανάλι των Free Collectors στο YouTube και στο Twitch. Νομίζω και στο Twitch έχουν κανάλι, αν δεν κάνω λάθος. Freak Collectors, ναι. Ναι. Οπότε κάντε follow όπου γουστάρετε. Παντέλ και Mambagos on fire. Να, την Πέμπτη την άλλη θα λέει Pictard και Mambagos on fire. Οκ. Okay. Και θα ανοίξουμε κάρτες ποδοσφαιρικές. Είχατε δει βασικά ένα άλλο παράδειγμα που σας έκανε πρόσφατα. Εδώ τον βλέπω και live. Δεν σας είχε κάνει ο Άτσα? Σας έκανε νομίζω ο Άτσα stream που άνοιγε καρτούλες. Premier League τι είχε ανοίξει? Premier League είχε ανοίξει νομίζω. Εμείς όμως θα ανοίξουμε πάρα πολύ content και μπορείτε να joinάρετε και εσείς όσοι θέλετε να ασχοληθείτε με αυτό το hobby με τις κάρτες ή απλά να μπείτε να δείτε λίγο πώς είναι η φάση. Για αρχή κάτσε να δείτε κιόλας από ένα βιντεάκι εδώ ρε φίλε, για παράδειγμα, που είναι εκεί με το Madden εδώ. Δείτε εδώ, π.χ. Γουρλής, ένα πράγμα θα σας πω. ποδαρικό να τον φέρετε να σας κάνει. Σήμερα θα σας ανοίξει τα παγετάκια. Τι θα κάνουμε τώρα? Δείτε, εδώ έχει αυτά τα δύο box. Fingers crossed.
Όπα ρε, τι packaging είναι αυτό ρε φίλε. Αυτό είναι ας πούμε Prism box που έχει κάρτες από Premier League μόνο. Είναι average, δηλαδή στα 31 κουτιά, τα 30 έχουν. Και είναι hobby κουτί όπου έχει μέσα ένα εγγυημένο αυτόγραφο, ας πούμε, για παράδειγμα ενός παίκτη. Και έχει και αριθμημένες κάρτες, τα πάντα. Τούμα, άμα έχετε καμιά γάτα. Και τελευταίο. Να το. Να το. Αυτόγραφο Καντονά εδώ έτυχε ο Μάντνη, ας πούμε, για παράδειγμα. Πόσο? Για United. Πόσο? Ωραίο. 60 ευράκια κάνει αυτή η κάρτα, έγραψαν εδώ. Και τελευταίο. Πόσο? Για United. Σκέψου τώρα να έχεις ένα αυτόγραφο Καντονά, ρε φίλε. Πόσο γαμάτο. Χιν. Ωραίο. Είναι αυτόγραφο Καντονά σε insert. Κοίτα, έχει ανοίξει κι άλλα καλά. Και ισχύτρα. Νταντζούμα. Μπεν Λαχμά. Και ισχύτρα Ramsdale Groove εκεί. Εδώ έτυχε Ramsdale, ας πούμε, για παράδειγμα. Απλά, εντάξει, δεν είναι ακραίος ο Ramsdale σαν ποδοσφαιριστής, αλλά αυτή η κάρτα συγκεκριμένη είναι case hit, chat. Τα case hit ακριβώς δεν μπορώ να σας τα εξηγήσω τι είναι. Απλά νομίζω βγάζεις πολύ λίγες τέτοιες κάρτες ανά 10 κουτιά. Κάτι τέτοιο. Μία κάρτα ανά 10 κουτιά είναι κάτι τέτοιο. Δηλαδή, ουσιαστικά στη μία κούτα που θα πάρεις με όλα τα box έχει λίγες συγκεκριμένες τέτοιες κάρτες. Οπότε αυτό εδώ. Γι' αυτό λέγεται case hit. Υπάρχει μία φορά. Μία φορά. Α, να το εξηγεί. Σε 12 κουτιά στο case. Να. Υπάρχει μία φορά. Σε 12 κουτιά υπάρχει μόνο μία τέτοια κάρτα. Όχι του Ramsdale, αυτό το Groovy. Μπορεί και δύο. Μπορεί και να υπάρχει και παραπάνω, αλλά είναι case hit. Δώστε μου λίγο, δώστε μου λίγο. Ναι, ισχύει. Η United δείχνει ποια είναι η μεγάλη ομάδα του Ωραίο Shearer. Τι είναι αυτό? Είναι τέτοιο. Κι άλλο case hit βρήκε στα πρώτα δύο κουτιά ρε μαλάκα. Του άνοιξε ο πάντως του Μάρνη. Εγώ θα τύχω πιο άκρα, chat. Damsgaard, bro. Βρήκω το κάμο. Να, εδώ Damsgaard αυτόγραφο. Θα προχωράω λίγο για να δείτε πάνω κάτω τι είναι. Dalglish. Απίστευτο ρε μαλάκα. Και είναι η Dalglish, Ο Dalglish, καλό. Καλό. Είναι στη θέση του Ότο μάλλον. Δεν το εξηγώ. Καλά, τώρα ο Dalglish να κάνει πιο λίγα λεφτά από το Ramsdale. Ό,τι να είναι, αλλά οκ. Ναι ρε φίλε. Ρε, έχω παίξει αντίπαλός του. Αλήθεια. Άσε βρε παπάτσι. Στορκίζομαι ρε, στορκίζομαι. Στην Άικο στο Κόλμης έπαιζε. Στην Άικο Ρε μαλάκα με κοροϊδεύεις ρε φίλε. Άικο στο Κόλμης έπαιζε. Σε πειράζω προφανώς. Την πρώτη. Out είναι. Το γιαννάκια. Αυτά. Ωραία, και εμείς την Πέμπτη, chat. Πόσα κάνουν αυτά που έχει τις κάρτες μέσα. Τώρα αυτό θα σας δείξω, chat. Την Πέμπτη, σε 3 μέρες έχει άλλο stream της Τρίτης. Δεν θα είμαι εγώ εκεί πέρα. Θα είναι EuroLeague κυρίως και έχει και κάποια NBA νομίζω. Εμείς την Πέμπτη θα ανοίξουμε αυτά εδώ τα box. Από εδώ ξεκινάμε. Έχουμε αυτό, έχουμε και αυτό. Είναι breaks ουσιαστικά. Έτσι λέγονται. Random team break. Τι κάνεις ουσιαστικά? Όπως βλέπετε εδώ, έχει 24 ευρώ το spot, chat, για παράδειγμα. Μαλάκα, πόσο ωραία σας τα εξηγώ ρε φίλε. Έκθεση σας έχω γράψει εδώ πέρα. Λοιπόν, άλλος θα σας έλεγε απλά μπείτε εκεί πέρα και άντε γεια. Εγώ σας τα λέω όλα εδώ. Πόσο... λοιπόν, άκου. Π.χ. εδώ. Αυτό το box είναι 2 hobby box. Το ένα κουτί αυτό κανονικά, chat, κάνει πάνω από 200 ευρώ, ας πούμε, για παράδειγμα. Και εσύ παίρνεις ένα spot με 24 ευρώ. Έχει 30 αυτή τη στιγμή που μπορείς να αγοράσεις. Και βλέπεις λίγο τι ομάδες έχει μέσα. Έχει Barcelona, η Marseille είναι μαζί με τη Feyenoord, Real Madrid, Cider, Arsenal, Liverpool, Newcastle, PSV. Είναι ουσιαστικά αυτά τα κουτιά, τα Top Scrum. Είναι τα κουτιά των ευρωπαϊκών διοργανώσεων. Champions League, Europa League και Conference. Και τι κάνεις τώρα? Παίρνεις ας πούμε ένα spot με 24 ευρώ και όπως βλέπεις εδώ λέει Random Team Break. Αυτό το spot μετά θα σου είναι μια τυχαία ομάδα. Δηλαδή μπορείς να πάρεις με 24 ευρώ ένα spot και να τύχεις Brighton για παράδειγμα. Αυτή θα είναι η ομάδα που θα έχεις και όταν ανοίξουμε τα κουτιά, θα τα ανοίγουμε στο stream, ό,τι
κάρτα της Brighton βγει, την παίρνεις εσύ που έχεις το spot. Καταλάβατε πώς λειτουργεί πάνω κάτω. Και είναι πάρα πολύ ωραία κουτιά αυτά, ρε φίλε. Μετά, ας πούμε, εδώ είναι λίγο πιο ακριβό αυτό. Έχουμε Premier League. Είναι ένα Megabox και ένα Hobby, όπως βλέπετε. 20 έχεις απόθεμα. Προλαβαίνετε, δεν προλαβαίνετε. 29 ευρώ εδώ. Είναι με Premier League. Αυτό το άνοιξε και ο Άτσα τις προάλλες. Στο στριμάκι του. Είχα μπει να το δω. Έχει δύο τέτοια εντωμεταξύ. Αν δεν προλάβετε το ένα, πάτε στο άλλο. Είναι την ίδια μέρα αυτά, βέβαια. Γιατί γράφει και πότε είναι. Thursday 5, ναι, 5 να του. Και μετά έχουμε και αυτά. 17 ευρώ, πιο φτηνά. Αν θέλετε να κινηθείτε σε πιο φτηνά μονοπάτια. Δεν έχει hobby box εδώ, βέβαια. Αυτά είναι Copa America μποξάκια, chat. Βλέπετε, 2 Copa America Priz Mega Boxes και 2 Blaster Boxes. Και βλέπετε τι ομάδες έχει μέσα. Όλες τις ομάδες του Copa America. Βενεζουέλα, Περού, Ονδούρας, Παναμά, Εκουαδόρ, Κώστα Ρίκα, Παραγουάη. Τρινιντάντ και τον Πάκο που έχει το Λιβάη Γκαρσία της ΑΕΚ. USA, Τζαμάικα, Κολομβία, Καναδά, Ουρουγουάη, Μεξικό, Αργεντινή, Βραζιλία, Βολιβία, Χιλή. Και Αργεντινή εννοείται έχει και Μέση. Μπορείς να τύχεις πολύ ακραίες κάρτες του Λιονέλ Μέση, chat. Αυτό! Ξεκινάμε. Θα είμαι αυτή την Πέμπτη με τα παιδιά τους Freak Chat. Να μπείτε στο στριμάκι να παρακολουθήσετε. Σας περιμένω όλους από εκεί πέρα. Να ξέρετε. Και θα ανοίξουμε boxes. Okay. Και αυτό θα γίνεται λογικά κάθε εβδομάδα. Θα ξεκινήσουμε με αυτή την Πέμπτη για αρχή. Ώρα, νομίζω 5 η ώρα ξεκινάν. Ναι, 5 η ώρα είναι. Οπότε ναι, 5 η ώρα στο κανάλι του στο YouTube και στο Twitch. Θα είμαι από εκεί πέρα, chat. Μπείτε να δείτε στριμάκι. Σε εψέ. Τι γράφω στο Google για να το βρω. Να ρε. Ποιο, το site τους. Το site ή το κανάλι. Το κανάλι λέγεται Free Collectors, chat. Μπείτε, κάντε subscribe. Και το ίδιο όνομα έχουν και στο Twitch. Κάντε και στο Twitch follow, chat. Αυτό, εσύ θες το site, Λοιπόν, το site είναι αυτό εδώ, κάτσε να στο στείλω. Άμα θες να πάρεις μπρεϊκάκι, κουτιά, θα τα ανοίξουμε την Πέμπτη όμως, να ξέρεις, όχι τώρα. Μπαίνεις εδώ και αγοράζεις ό,τι γουστάρεις. Αν θες NBA ή κάτι τέτοιο, μπορείς να πάρεις και από αυτά, αλλά δεν θα τα ανοίξω εγώ, να ξέρεις. Εγώ θα είμαι στο ποδόσφαιρο, chat. Τώρα, άμα τύχει να ανοίξουμε και κάνα NBA, θα δούμε. EuroLeague, ας πούμε, που βλέπω ότι έχει εδώ, είμαι τελείως άσχετος. Δεν ξέρω τίποτα από EuroLeague. Και έχουν και NFL τα παιδιά, το οποίο αυτές τις μέρες δεν έχει κάτι από NFL. Νομίζω έχουν... Κάτσε να δω λίγο. Freak. Α, βασικά εδώ δεν μπορώ να το βρω. Το Instagram δεν το έχουν, ρε, ή Πέπες. Ρε, βάλτε το Instagram, ρε. Να το. Να, ας πούμε, για παράδειγμα, τώρα θα σας δείξω εδώ φασούλα. Χθες που έκαναν stream, δείτε εδώ καρτάρες που έτυχαν, ρε φίλε. Εντάξει, NBA είναι κάποιες NFL. Σας δείχνω εδώ για παράδειγμα, ρε φίλε. Αυτή του Γουεμπανιά, ας πούμε, είναι καρτάρα, chat. Να ξέρετε, ήταν από EuroLeague. Δες εδώ. Μαραντόνα από τα Copa America, τα κουτιά που σας έδειχνα πριν. Αυτός είναι από αυτά τα κουτιά, ο Μαραντόνα, chat. Από Hobby ήταν, βέβαια, νομίζω. Τι ωραία καρτούλα εδώ, ο Μαραντόνα. Που αυτή η κάρτα, νομίζω, κάνει γύρω στα 400 ευρώ. Κάτι τέτοιο. Είναι case hit. Ωραία καρτούλα. Ζαϊρή Έμερι, αριθμημένη 4 στα 5. 5 κάρτες μοναδικές στον κόσμο, chat. Αυτόγραφο Ζαϊρή Έμερι. Πεκτάρα Ζαϊρή Έμερι. Γόκαπ. Αυτόγραφο στα 10 είναι αυτή. Λένι Γιώρο για τους United fans. Στα 99 με αυτόγραφο. Και έχει και το rookie badge. Αυτό να ξέρετε είναι το rookie. Δηλαδή είναι... Αυτό το badge, τέλος πάντων, το έχουν όλες οι κάρτες που είναι η πρώτη τους χρονιά που βγάζουν κάρτα. Π.χ. ο Γιώρο, η χρονιά 23-24 ήταν η πρώτη του χρονιά που βγάλε κάρτες ποδοσφαιρικές και γι' αυτό έχει και το rookie εδώ πέρα και είναι στη Lille. Όπως είναι και ο Yamal rookie, για παράδειγμα. Που ανεβάζει την αξία της κάρτας πάρα πολύ. Να βλέπετε και ο Κουάνσα της Liverpool στα 49 αυτόγραφο πάλι, για παράδειγμα. Πώς σας φαίνεται η βασούλα, τσάτ? Ο MM βλέπω ψήθηκε εδώ. Οι υπόλοιποι, τι έχετε να πείτε?
Και παίζει ρόλο το rookie, ρε φίλε. Δηλαδή, ας πούμε, για παράδειγμα, ο Γουεμπανιάμα στο NBA, άμα γίνει παικτάρα που είναι να γίνει και φτάσει σε επίπεδα LeBron, για παράδειγμα, οι rookie κάρτες του θα είναι πιο ακριβές από τις κανονικές κάρτες. Αυτό θέλω να πω, επειδή είναι η πρώτη τους χρονιά. Σας έχω εξηγήσει πάρα πολύ όμορφα τα πράγματα. Δείτε εδώ, Λιονέλ Μέση, ωραία καρτούλα. Και αυτή πανάκριβη κάρτα, δεν θυμάμαι πόσο πάει. Πάνω από 500 ευρώ πάει σίγουρα αυτή η κάρτα. Και μπορεί και λίγα να λέω. Σπανούλης! Τάιλερ Άνταμς, αυτογραφάκι στα 10 είναι αυτό, το χρυσό. Van Dijk, επίσης νομίζω είναι στα 10. Αυτόγραφο Angel Gomez στα 25. Ωραία πραγματάκια. Κι άλλη μέση εδώ κάρτα. Αυτή νομίζω ήταν στα 25 επίσης. Miley, αυτόγραφος στα 299. Rookie. Πολύ ωραίος παίκτης της United. Της Newcastle. Και μπορείς να επενδύσεις έτσι κιόλας, ρε φίλε, σε παίκτης. Δηλαδή μπορείς να πάρεις, πούμε, τώρα το Miley που δεν τον ξέρουν πολύ, ρε φίλε, σαν παίκτη. Να επενδύσεις πάνω του. Και μετά αυτές οι κάρτες να ανέβουν σε αξία full, ρε φίλε. Και άλλη κάρτα του Miley εδώ. Πολύ όμορφη κάρτα αυτή του Alvarez. Αυτό chat. Νομίζω σας τα εξήγησα αρκετά καλά. Σας το είπα γιατί από εδώ και πέρα θα είμαι και εγώ σε αυτό το project. Σίγουρα θα είμαι αυτή την Πέμπτη που έρχεται. Και αν πάνε όλα καλά θα συνεχίσουμε με τα παιδιά να συνεργαζόμαστε. Και θα έχει πολύ φάση. Γουστάρω πάρα πολύ τα collectible πράγματα και δεν είναι μόνο κάρτες, chat. Γιατί τα παιδιά δίνουν και φανέλες υπογεγραμμένες και παπούτσια και πάρα πολλά πράγματα. Μοιάζει τον Κωνσταντέλιο Μάιλι. Κάτσε, τι έχασα, Γιωργάρα! Έλα ρε μπρο, τόση ώρα τα εξηγώ ρε brother μου. Τόση ώρα τα εξηγώ. Πού είσαι ρε Γιωργάρα? Πέμπτη στο κανάλι των Free Collectors, chat. Θα έχουμε stream 5 η ώρα το απόγευμα. Αυτό. Πατήστε τώρα να δείτε. Τα υπόλοιπα ή θα ανέβουν YouTube ή θα πάτε πίσω το stream να το δείτε ή κάντε ένα κλιπάκι για να καταλάβετε. Να το δουν και τα άλλα τα παιδιά. Εμέμ θα πάρεις σποτάκι. Για πες. Γιατί ρώτησες. Σέψησε η φασούλα βλέπω. Βρήκαμε τον Εμέμ. Έρχεται ο πρώτος. Να φέρουμε κοινό. Να δείξετε το Pictar Crew. Chat, ποιο είναι?